Στα πλαίσια του πολιτιστικού καλοκαιριού 2018, η φιλαρμονική του ΠΑΚ Ποδήμου Ιγουμενίτσας πραγματοποιεί έως και τις 22 Ιουλίου μουσικές συναντήσεις. Καλλιτέχνες και συγκροτήματα που εκπροσωπούν όλα τα είδη της μουσικής, κλασική, τζαζ, έντεχνη, ροκ, λαϊκή και παραδοσιακή, παίρνουν μέρος σε αυτή τη μουσική συνάντηση με μια διαχρονική και παγκόσμια γλώσσα που δεν είναι άλλη από τη μουσική και γιορτάζουν μαζί με τους κατοίκους και τους επισκέπτες της πόλης. Για πρώτη φορά, στο πλαίσιο των καλοκαιρινών πολιτιστικών εκδηλώσεων, ο Δήμος Ιγουμενίτσας και το ΠΑΠΚΟ Δήμου Ιγουμενίτσας εγκαινιάζουν την εβδομάδα μουσικής και προσφέρει νότες πολιτισμού και ψυχαγωγία σε όλους μας. Μια εβδομάδα που πραγματοποιείται χάρη στη σημαντική δουλειά της φιλαρμονικής μας, η επαναστήσαση της οποίας έδωσε το σάλπισμα για την άσκηση της μουσικής παιδείας στο Δήμο μας. Φιλοδοξώντας λοιπόν να ικανοποιήσει και τα πιο απαιτητικά γούστα, έχουμε την πεποίθηση ότι αυτή η μουσική εβδομάδα που ξεκινάει σήμερα θα καθιερωθεί ως πολιτιστικό δρόμενο κάθε χρονιά, προσδίδοντας στις καλοκαιρινές βραδιές μας όμορφες μουσικές στιγμές χαλάρωσης. Αυτονόητη προτεραιότητα της Δημοτικής μας Αρχής είναι η βελτίωση της καθημερινότητας στο Δημοτό μας, σκοπός που εξυπηρετείται άλλωστε και μέσα από την αναβάθμιση του τρόπου ζωής μας. Στο πλαίσιο αυτό, οι πολιτιστικές μουσικές εκδηλώσεις που διοργανώνουμε, στοχεύοντας σε όλους εσάς τους δημότες, αλλά και τους επισκέπτες της περιοχής μας, θα αποτελέσουν, πιστεύουμε, την απαραίτητη πινελιά που θα χρωματίσει τις βραδιές μας και θα μας ψυχαγωγήσει με μελωδίες από τη Φιλαρμονική Ορχήστρα του Δήμου, αλλά και με τραγούδια δημοτικών, λαϊκών και ροκ καλλιτεχνών. Θέλω σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω όλους τους καλλιτέχνες που συμμετέχουν εθελοντικά, καθώς επίσης να συγχαρώ και όσους εργάστηκαν προκειμένου το όραμά μας για αυτή την εβδομάδα μουσικής να γίνει πραγματικότητα. Επειδή όμως από σήμερα και για μια εβδομάδα το λόγο έχει μουσική, κλείνω αυτό το σύντομο χαιρετισμό μου με την ευχή η μουσική να αποτελέσει την πηγή έμπνευση για ένα καλύτερο μέλλον. Έχουμε σε όλους εσάς καλό καλοκαίρι, καλή επιτυχία στη μουσική εβδομάδα. Χρόνια είναι αμέτρητα, αίμισο ή μισή. Συνήθισα να σ' αγαπώ, συνήθισες κι εσύ. Μα είναι τα χρόνια ένα δοχείο, ένα φθηνό ξενοδοχείο για δυο στιγμές. Για να χωράει κάπου ο πόνος, τις νύχτες όταν μένω μόνος. Οι σιωπές μου να μετράω, να σε θυμάμαι όταν πονάω. Όραμα είναι η εβδομάδα να αποτελέσει ένα σημαντικό πολιτιστικό γεγονός για την πόλη της Ιγουμενίτσας και να ενισχύσει την εξωστρέφειά της. So much life running through my veins, going to waste. And dying to feel real love and the life of hereafter. There's a hole in my soul, you can see it in my face. It's a real big place. Τα πράσινα κολόξαντα μαλλιά φορούσε στο κεφάλι της χρυσή κορώνα. Είχες
στα χέρια της βραχιόλα τραβέτα. Καθόμουν μοναχός μπροστά στην προκύμαια. Την είδα που έλαβε στα σκότεινα νερά. Είχε του χρόνου χαρακές. Δεν ήταν νέα, μα είχε μια άγρια και παράξενη ομορφιά. Όταν με πρώτο κοίταξε θόλωσε η ματιά μου, γλυκά μου χαμογέλασε και μου πήγε χαρά. Κι όταν με πρώτο φίλησε φτερούγησε η καρδιά μου και νιώσα πως γεννήθηκα για δεύτερη. Η προσπάθεια αναπτύσσει τη συμμετοχή, την ομαδικότητα, την αλληλεγγύη και την κριτική σκέψη επιπρόσθετα καλλιεργεί στον άνθρωπο την προοδευτική σκέψη και την αγωνιστικότητα για τη διεκδίκηση ενός καλύτερου αύριο. Ένα κόσμο χωρίς τα αγγίγμα σου δεν μπορώ να σκεφτώ. Αν δεν νιώθω τα δυο σου τα χείλη, για ποιο λόγο να ζω. Η καρδιά μου κομμένη στα δύο, μα εγώ είμαι εγώ. Περιμένω την ώρα που θα έρθεις να σου πω σ' αγαπώ. Όσο θα λείπεις εγώ θα πεθαίνω, δεν έχεις λύσει δική σου φωτιά. Κι αν έχεις φύγει εγώ περιμένω, σαν την πρώτη φορά. Όσο θα λείπεις εγώ θα πεθαίνω, δεν έχω μάθει σε άλλη αγκαλιά. Κι αν έχεις φύγει εγώ περιμένω, πότε καρδιά μου δεν είναι αργά. Στο λαιμό σου δεν το είχες πόνος μου χθες. Οι κακές οι γνώσες λένε πως εμένα δεν με θες. Και κουβέντα στη κουβέντα ο καημός με καταλωνέ. Και μου πέραν το κουβέντα πως είμαστε. Να δεις τι κρύβω στα δάκρυα της. Έπεσα θύμα, καρδιά δεν είχε. Στα στήθια μέσα ήτανε ψεύτικα, δεν είχε μέσα. Μάτια που κλαίνε, μην τα πιστεύεις. Είναι πηγή δυνάμα. Ας σε γελάσουνε, αν τα λατρέψει. Θα σε πληγώσουν και θα πονάς.